Η Θεά Αθηνά δεν χάρισε πλούτη, ναούς, όπλα. Χάρισε το δέντρο της ελιάς, ένα σύμβολο ζωής, υγείας, αντοχής και ευημερίας. Όποιος έρχεται στην Ελλάδα ξέρει ότι η Ελλάδα από τους αρχαίους χρόνους είχε το ελαιόλαδο πάρα πολύ ψηλά και στη διατροφή της και για φαρμακευτικούς λόγους και για πάρα πολλές άλλες χρήσεις. Ξεκινήσαμε μια προσπάθεια από το 19 να συνδέσουμε την αρχαία Ελλάδα με το ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο ήταν σε πολύ σημαντική θέση στον αρχαίο ελληνικό κόσμο. Αυτό θέλουμε να το καταλάβουν και οι επισκέπτες που έρχονται εδώ. Γι' αυτό το λόγο αποφασίσαμε να αξιοποιήσουμε όσο μπορούμε τους ελαιώνες της αρχαίας Ολυμπίας. Σε αυτό μας βρήκε σύμφωνος και η Εφορία Αρχαιοτήτων της αρχαίας Ολυμπίας, αλλά κυρίως ο ΟΔΑΠ και το Υπουργείο Πολιτισμού. Μέσω αυτής της προσπάθειας δημιουργήθηκε η ιδέα να συνδυάσουμε και τους άλλους αρχαιολογικούς χώρους, και την Ακρόπολη και τους Δελφούς και την αρχαία Μεσίνη και αργότερα ίσως και άλλες περιοχές, και να καλλιεργήσουμε τις ελιές, να παράξουμε ελαιόλαδο από ιερούς χώρους με μεγάλο συμβολικό αποτύπωμα και να διασυνδέσουμε λοιπόν την αρχαία ελληνική πολιτιστική κληρονομιά με το ελαιόλαδο που είναι το εθνικό μας προϊόν. Είναι συγκινητικό και ταυτόχρονα τιμητικό να έρχομαι σαν γεωπόνος από την Falcon Agro Ελλάς και συνεργάτης της Master Millers να συνδράμω στη φροντίδα των ελαιοδέντρων των αρχαίων αυτών χώρων, συμβολικά μπροστά στην ελιά αυτή που φυτεύτηκε προς τιμήν της Θεάς Αθηνάς στις αρχές του 20ου αιώνα. Έχουμε ένα πλάνο για το πώς θα καλλιεργήσουμε και πώς θα παράξουμε αυτό το ελαιόλαδο. Ξεκινώντας από την Ακρόπολη, παράγουμε το Αθηνάς Δώρον, όπου θα είναι το ελαιόλαδο από τους περιβάλλοντες χώρους της Ακρόπολης, από τις στήλες του Ολυμπίου Διός, από το λόφο Φιλοπάπου, από την Ακαδημία Πλάτωνος και από την Αρχαία Αγορά. Από τους Δελφούς θα παράξουμε το Μαντίας Καρπός. Από την αρχαία Ολυμπία δεν θα μπορούσε να είναι κάτι άλλο από το χάρισμα Διός. Στην αρχαία Ολυμπία νομίζω ότι όλοι ξέρουμε το ελαιόλαδο πόσο σημαντικό ρόλο έπαιζε στους Ολυμπιακούς Αγώνες, όπου ήταν ένα δώρο, ήταν ακόμα και βραβείο για τους Ολυμπιονίκες. Τέλος, θα παράξουμε το ελαιόλαδο με το όνομα Μεσίνης Εφορία, από την έφορη γη της Μεσίνης, έχοντας τη Θεά Δήμητρα σαν προστάτηδα και εμβληματική θεότητα στην περιοχή εκεί, και βέβαια από το ανάκτορο του Νέστορος που υπάρχουν πάρα πολλές ελιές. Είναι και εκεί ένα σημείο αναφοράς για όλη την περιοχή. Η The Master Miller είναι μια εταιρεία η οποία είναι μια ομπρέλα. Βάζει από κάτω με στοργή όλους τους κρίκους της αλυσίδας αξίας για την παραγωγή του ελαιολάδου. Αγκαλιάζει τους παραγωγούς, τα ελαιοτριβεία, την καλλιέργεια γενικότερα και την παραγωγή υψηλής ποιότητας ελαιολάδου. Είναι σημαντικό να ευχαριστήσουμε και τον ΟΔΑΠ αλλά και την Υπουργό για την εμπιστοσύνη που μας δείχνει, και δεν κρύβω ότι εντυπωσιάστηκα από τη θέρμη που έδειξαν για να γίνει αυτό το πράγμα και για να μας δώσουν όλες τις βοήθειες, ό,τι περνούσε από το χέρι τους, να μας κάνουν τη ζωή πιο εύκολη, ώστε να έχουμε καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Ειλικρινά όλα λειτουργήσαν τέλεια και έχουν σταθεί βοηθοί μας.